Έτοιμος. Έτοιμος. Είμαστε έτοιμοι, παιδιά. Λοιπόν, οι special εμφανισμοί του τελικού. Λοιπόν, θα έχουμε από 2 γύρους που θα έχουν ως εξής. Οι πρώτοι 2 γύροι θα είναι freestyle και θα είναι 45 δευτερολέπτων. Και οι επόμενοι 2 θα είναι κουπλέ. Δηλαδή οι MCs θα διαγωνιστούν και σε κουπλέ και σε freestyle. Αυτή είναι μια ιδέα που δεν την ξέρανε ούτε οι ίδιοι. Δεν το ξέρανε ούτε οι ίδιοι, οπότε είσαι κομπλέ με αυτό. Είσαι κομπλέ με αυτό. Είναι κομπλέ, οπότε θα ξεκινήσουμε έτσι. Είμαστε έτοιμοι! Ξεκινάμε, πρώτα θα κάνουμε freestyle. Πού είχαν εκεί? Τώρα με γράμματα. Κορώνα δικιά μου αποφασίζεις, ποιος ξεκινάει. Ας ξεκινήσει το παλικάρι. Θέλεις το μικρόφωνο σου. Είμαστε πανέτοιμοι, ξεκινάμε για γύρους 45 δευτερολέπτων σε freestyle. Off the dome. DJ, spin that! Θα σε κάνω ξεφύλλα στο principal. Θα θέλεις να κερδίσεις, δείξε το τελειακό. Γιατί με το μικρόφωνο δεν είναι εφικτό. Σήκωσε κάτι πιο να ανέβει και εδώ τη σκηνή. Μελέτησα καλά τον στίχο σου και τη μουσική. Ξενέρωσα με τα κομμάτια στο μισό του πότσο. Εξέλιξε το στίχο, η παράτα του στυλό σου. Οδήγοντας να το κάνεις εσύ. Ξεφύλασες το λόγο σου με τη μουσική. Οκ, εντάξει, γιωμέν και μπήκες μέσα στη φάση. Τώρα ένα αγαπημένο νόημα σε μια σου φράση. Διασταυρώνω αυτά που βλέπω με αυτά στη σκηνή. Στιχουργικά ο φίλος από το ξανά υστερεί. Ξενέρωσα με τα freestyle στο μυαλό σου. Παράτα τα μικρόφωνα και τώρα παραδώσου. Πολύ δυνατός. Πολύ δυνατός ο Μπιμπεράς. Για να δούμε την απάντηση από τον Μαρκούλη. 45 δεύτερα. Πάμε! Θα σε γαμίσες που θέλει να κάνω πότα. Αν έχεις κόμπλεξ πες το DJ να πεις πότα. Θα βλάβετε μαλάκες και λάω. Θα κέψατε και τα βυζιά και τα βυζιά κακάω. Δεν είναι η δουλειά από λάθος και είναι ο σκός. Όπως το κάνω και δεν από κάτω ο γασμός. Είναι ο Μαρκούλης ο Πίνης άλλο. Πριν σε κόψαω. Να το κάνουμε λαδίτη μου. Να σηκώ στη μύτη σου πάει μύτη. Το ψηλά και βγάζει κάτι κάποια. Στα πετά με στα πετά με τα αυτά τα πλάτια. Συνεχίζω να το κάνω, συνεχίζω με αυτό το μικρόφωνο να σας πελάνω. Είναι ο Μαρκούλης, το φτύνει ζωντανά. Μόνος τώρα να δεν τρέμει στα φωτιά. Πολύ ωραία. Άλλο ένα γύρο freestyle. Alright. Πάμε την απάντηση. 45 δεύτερα δικά σου. Πεταχή. Εσύ για μας κι εγώ είναι η μεγάλη αδερφή. Μαλάκα την ατάκα αυτή την έχουν πει πολύ. Συγγνώμη που απόψε δεν ακούω τα πλάνα σου. Κανόνισα παρτούδα με έναν φίλο και τη μάνα σου. Αυτός ο φίλος είναι κάπου να ψέματα του λέει. Και αυτός ο τύπος στη σκηνή απέναντι που κλαίει. Προτιμάς το απόλυτο ράπαλα και πράσικα πέει. Ποιος είναι αδερφή, ποιος θα γαμίσεις τον κανά. Παράτα το μικρόφωνο να τη ρίξει μια πακιά και να συνέχει.
Ευχαριστώ. Μάρκουλης, είσαι έτοιμος να απαντήσεις. Αυτό δεν ξέρεις τι θα πει η λέξη μάνα. Γι' αυτό και θα σε ξεφτυλίσω ζωντανιά κουτάνα. Όλα τα τουμάνια. Ανοίχτηκε στα μάνια. Γιατί το κάνω εγώ και το κάνω να δείτε πως αυτοσχεδιασμό. Και αυτό σου πούλους εκείνη με κοιτάζει. Ένα την πούτσα του μες στο στόμα δεινά. Γιατί ζωντανιά και στα τρελάνω. Του πώς να το κάνω γιατί έχω πλάνο. Εσύ δεν έχεις. Αρχίδια μου στο στόμα σου μόνο. Οκ. Για να δούμε τώρα τι πλέον θα μας χώσει ο καθένας. Μπορείτε να μας πείτε ένα 16ωρο, στο οποίο θα σας δώσει το Team Ice. Όχι. Το κουμπλέ δεν είναι απαραίτητα πάθη. Μπορείς να χώσεις ότι κουμπλέ γουστάρεις και το κοινό θα αποφασίσει ποιο του άρεσε περισσότερο. Άι. Θα το πάμε back to back, δηλαδή με το που θα τελειώσει ο ένας από πίσω θα μπει ο άλλος. Ένα 16ωρο ο καθένας, στο πι του Team Ice. Πόσοι παπάρες, τόσες κερδάρες, όσα ακούνε, κασοπάρες. Πίσω μικρόφωνα κάνεις, γράφουνε στίχους να κόσουν. 16 μπάρες, κόντιμα έτοιμοι, όπου θα βάλες, θα μου δω να τρέχω κουράδες. Αυτό που έγραψα πάνω σε μια μελωδία του DJ Amor. Θέλω να ακούσω το μάτι, να νιώσω να με διαπερνά. Είναι το ζώο, απ' τη γενιά μου και για τη γενιά μου αφήνεις εδώ. Με σκεφτώ, πήρε έτσι με το στίχο σου, εικόνα με νιώτα, επάψε. Κοινωνικό, σαν την κουράστηκα, το καλουδάστηκα, κάνω την βλέπω και μετά τα λάθια. Είναι ελάχιστοι οι επεισόδες, πήρα σε μια δική κομμάτι. Προσφορώθηκα και προσπάθηκα με λίγο στα πίνου και για χιτάθηκα. 36 degrees για πάντα το δεκάνησα. Ναι, που δεν έγραψα βαριούνται για χρήματα, ούτε περισσότερο σπίτι για φύγει και δώσε και δώσε μαλάκια σαν ράιτσα. Σύντε και φούρε, έξω ζούνε, εγώ δεν προτείνω πάνε σου και του πρόβλημα πάντες δεν μένε μόνο. Μα η δίκη του δουλειάς και δεν τελειώνω. Ο βλέπω μόνος δεν μένει από ξύχρονο. Με λίγα λόγια θα στα πω που σου τρώω και χρόνο. Επίκριση στην αυθεντία, ελιάκο εις πονέα. Ο πίθος καταραίει 2 και 49. Εμψήγαμα όταν όχεις μερίδιο ευθύνης. Μέσω του λόγου το μακρό αντί να κατευθυνείς. Δεν το χρησιμοποιείς, το παγκαλίζεις και μας αρνίζεις. Κάτι να οπλίσεις, συνειδήσεις, τους κεφνίζεις. Πάσαρε το μικρόφωνο, Μάρκουλης έτοιμος για το κουμπλέ. Ο Μάρκουλης! Πάμε να πούμε και σαν το κουμπλέ. Το πράγμα το παιδί ήταν τώρα, θα πω κάτι άλλο μετά. Θέλω γυναίκα να έχει πανιστεί και να τελειώνει το ποτό μου να μου κάνει από μόνη τη φίλη. Θέλω γυναίκα με θράσος και σε ξαφνεί μια λίτσα. Στο κάτω-κάτω και τη ζήτησα. Δεν θέλω ένα ψώνιο που την είναι μοντέλο. Ούτε κρούπι δεν φαρδιά και καπέλο να την γραφές. Μακριά με κοπριές, δεν θέλω να μυρίζει. Κι ούτε επιδεικτικά να πίνει πολύ και να βρίζει. Θέλω να μην κολλάει που περνάει ποτέ. Αλλά χαρτάκια να κολλάει κάτω και πάντα. Θέλω να ταιριάζει περιγραφή στο κουμπλέ. Να φύγει να με βρει να κανονίσει τα κουμάντα. Εμπρές ψηλές, χασές εσείς πάτε τρόπο. Ευτές ψηλές, κλικές εσάς θέλω μόνο. Θέλω το κορίτσι να έχει πολλά και φύνω. Να πάνω απ' όλα να νιώθει αυτά τα κουμπλέ μου που σκύνα. Αυτό. Και τώρα η στιγμή της αλήθειας, με βάση αυτά που ακούσατε, τα freestyle battles και τα 2 κουμπλέ που έχω στον καθένα. Ένα κουμπλέ για καθένα. Άλλο ένα κουμπλέ έχει. Πάμε δεν κι άλλο κουμπλέ ρε, αφού θέλω να ακούσω δεν κι άλλο ρε. Άντε ρε. Τώρα βρήκε
άλλος έχει φουσκωτό και συνέχεια του πάει μαρκάδες. Αν κι άλλος είχε φουσκώσει το και τους δυο, τον φουσκωτό της και θα είναι πλέον σαν κουράδες. Πάνω στην επιφάνεια στη θάλασσα, θες πάμε να πνίγουν εξάλλου γι' αυτό το χάλασα. Την άλλη μήνα θα το κάνω που έχει κρύο, να νιώσουν και δύο ότι πάει να πει και αστείο. Θα σου δώσω πίπα κόμπο το δέσε, για μέσος παράξε, με πήγε στο δέσε, χρόνο δεν με χάσε και με ξεβραγώσε. Το πήρε μέσα στο στόμα και τον ζαλάκωσε. Αυτό είναι feel the bass, feel the crew, feel από τον κόρο. Drum and bass δεν είναι φτάνει, μας τα βρίζουν όλο. Ξέρεις τι να κάνεις, βάλε τάπα στο σκόμα και μην κάνεις άλλη απόμειρα σκράπα. Αυτό είναι αυτό. Hey yo! Φέρτε το δέκατο! Ζεις μέσα στο σκοτάδι, μα δεν είσαι τυφλός. Σου κλείσανε τα μάτια για να σε βάλω τος. Σου στερήσαν την γνώση και δεν μπορείς να πεις. Ψάξε να βρεις το φως σου, τρέξε για να σωθείς. Ζεις μέσα σε κασόνι, μα δεν είσαι νεκρός. Ζεις μέσα σε μια οθόνη, κατευθυνόμενος. Σου στρέψανε τα μάτια, εκεί που θέλουν να δεις. Σου μάθαν να χαζεύεις και ξεχάσες να ζεις. Πέτες, πριν πούμε το οτιδήποτε, συγγνώμη που έριξα την ατάκα για τη μάνα, ρε μαλάκα, το λέω, sorry, σοβαρά, δεν είχα τίποτα άλλο να σου πω εκείνη τη στιγμή, μόνο αυτό, όλα τα άλλα τα εννοώ, μόνο τη μάνα, συγγνώμη. Θα μπορούσες να κολλήσεις όλοι αυτά τα μάνες, αλλά όλα αυτά που δέχομαι, πώς βλέπεις. Τι το παίρνεις πίσω τώρα, ρε, αμυκώνεται! Ήταν απομένως λέει, κατάλαβα λάθος τώρα. Οκ, λοιπόν, κανένα θέμα. Είναι να μαλώσω. Ναι, εντάξει παιδιά, πήγες. Για να δούμε τώρα ποιος κέρδισε. Για το Μάρκουλη θέλω λίγο θόρυβο. Για το Δένταχη θέλω λίγο θόρυβο. Τώρα και δεν καταλάβω τώρα. Πάμε άλλη μία για τον Μάρκουλη. Για τον Δένταχη. Ισοπαλία. Θέλετε ισοπαλία? Θέλετε να νικήσει το Δένταχη? Ο Μάρκουλης ισοπαλία, παιδιά. Ισοπαλία, θα μοιραστούμε τα δώρα. Θα κερδίσει από ένα του Big Studios. Ισοπαλία! Ισοπαλία λοιπόν. Ισοπαλία μέχρι στιγμής. Ισοπαλία μέχρι στιγμής. Όποιος κερδίσει εμένα. Free.
Πάμε. Λοιπόν. Δώστε. 30 δεύτερα. 30. Ένα, δύο. Όλοι τα χέρια ψηλά. Λοιπόν, είπες ότι το έκανες πρώτη φορά. Ο Βέρσος σε γαμάει στη Σαλόνικα ξανά. Μπορεί να μετακόμισα κάτω στον πύρονα. Είμαι το κεφάλι χώνο, δεν τα χει. Λοιπόν, δίχως χαρέμε. Είναι αυτός που ποτέ δεν τρέχει. Και δεν το βάζει ποτέ γιατί είναι γκέι. Ο Σύφου Βέρσος πάλι εδώ και τρέχει. Το κάνει λίγο και το χάνει. Έχει πιει 8 μπύρες γιατί είναι 35 χρονών αλάνι. Το έχω κόψει το ντομάρι, δεν βαριέσαι πάλι εδώ πέρα, δεν κλάνει. Το δικό μου στυλ στο χώνει από παλιά. Πάλι εδώ στο χώνο αυτοσχέδια ξανά. Λοιπόν, τελευταία ατάκα, ακαπέλα. Ξέρεις, παλιά φορούσα κορδέλα. Τι να σε πω τώρα. Ποτέ μου δεν έκανα ξανά freestyle. Με σένα δεν έχω τι να πω. Το παραδέχομαι, μα τι να σου πω. Ατάκες δεν μ' αρέσει να βρίζω. Ούτε με καταδειξίες θέλω να κάνω. Έχουμε και δεύτερο γύρο. Όχι, δεν έχουμε τον Μάρκο και τώρα. Λοιπόν, ήρθες πρώτος ή δεύτερος? Πρώτος, ω μάνα μου. Μάνα μου, τώρα να σε δείξω εγώ. Και φυσικά λέει το έβαλα, θα του το βάλω. Σ' αυτά που λέω μαλάκα εγώ ποτέ δεν υπερβάλλω. Το κάνω μάνες ή σκατά. Το έχω πει αυτό μάγκα μα άλλη μια φορά. Σημασία έχει ότι ήρθα για να σου την πω. Δεν κολλάω σε αυτό, θα το κάνω ρυθμικό. Θα το κάνω απίστευτο, θα το κάνω να μιστάρει. Όλα κάτω και το κεφάλι να ναι. Είναι καπνομερίδες που να είναι και το κάτω το κεφάλι τους. Αυτοί ραπάτες με τους τύπους τους. Καπνοτικούς που χώνω εδώ. Σύμφου δεν τους εγαμάω στη σκηνή, μπρο. Λοιπόν, Σύφου Βέρσος MC από την Κίνα. Ο Μάρκολης χορεύει σαν τη Γερακίνα. Πες με στίγω να πάρτε σαν τις χορεύτριες που γάμαγα στα πάρτι. Εδώ πέρα θέλεις να τα γραμμίσεις, πρέπει πρώτα τα αρχίδια να μου γλύψεις. Στο κάνω πάρει τούτος καντέντε, κέρδιζα τα πάρτι στο 2005. Και πήγαινες έκτη δημοτικού, είμαι πάλι εδώ σαν τον Ιμοχθόνιο, κάνω ντου. Ξέρω είναι δικό σου είδωλο, είμαι πάλι εδώ και τώρα πάρε τον γκολ αυτό. Γιατί κλάνω μπροστά στα μούτρα, Σύφου Βέρσους σου χώνω κάμα σούτρα. Όλες τις τεχνικές για τη γραφή Ματίξ. Χώνω αριστουργήματα εδώ πέρα. Haha, fuck it, respect to the mind tricks. Χειροκρότημα για τον Ταχύ! Χειροκρότημα για τον Μάρκουλη! Σας έλεγα μαλακίες κυρίες και κύριοι και ήδη κερδίσουμε τα δώρα. Απλά ήθελα να βγω και να πω κανένα δύο μαλακίες στο μικρόφωνο. Καλή συνέχεια! Ένα χειροκρότημα για τον Βέρσους. Όχι, αυτό δεν είναι χειροκρότημα για τον Βέρσους, είναι το μεγάλο για τον Βέρσους. Πάμε. Το φυσικό πρόσωπο, προκάτοχο και ηγέτη του MC Battle όλα αυτά τα χρόνια και μόνο που ανέβηκες 2 λεπτά και έτσι ένιωσα πιο ασφαλής.